Πώς θα ήταν άραγε να κάνω μια ληστεία? Σκάψω τώρα! Ναι, αμέσως, ορίστε. Πω, ένα παιδί. Ναι, αστυνομία 100 εκεί, ωραία, ναι. Ήρθε ένας πολύ όμορφος, αλλά μου έκλεισε τη τσάντα. Εγώ τι να κάνω τώρα? Εντάξει, περιμένω, ναι, γεια σας, γεια. Και αν πετύχω καμιά από την Κρήτη. Τσάντα. Τι? Τη τσάντα. Τι μας λες ρε? Η τσάντα. Μίλα καθαρά παιδί μου. Η τσάντα. Η τσάντα, αυτή. Τι λες, αλήθεια? Ναι. Πάτη. Κριτικά πένισες ωραίες, κακομοίρη. Να σου πω δες με, η μάνα σου το ξέρει. Θα σου πω εγώ τώρα, βλέπε εδώ. Θα σου πω εγώ. Βρωμόπεδο, ρε, δες εδώ. Αυτό εδώ ρε, μου πήρες κι όπλο. Μάνα, κάτσε τα μάθουνε τώρα, βλέπε. Τα κλαίνε, μανούλες. Ναι, αστυνομία εδώ. Ναι, έχω ένα παιδαρέλι. Να με κλέψει πήγε το βρωμόπεδο. Ώρα τα μάθει η μάνα σου. Πω, ναι, ελάτε πάρτε τον εδώ ανέστητος. Ναι, περιμένω, γεια σας. Να είναι ευκαιρία μου. Ξεκινάω. Είσαι ηλίθιος! Λοιπόν, θα ακούσετε ένα βρει... Ρε, θα μας ξύλο, Γεωργία! Λοιπόν... Αν είσαι, ρε! Εντάξει, είναι 100 εκεί. Πάρε την αστυνομία. Εντάξει, εγώ τι να κάνω τώρα? Ναι, περιμένω, γεια σας. Τσάντα. Τσάντα. Την πια, τι λες παιδί μου, χάζω είσαι? Τσάντα. Τι? Τσάντα. Τι λες παιδί μου? Τη τσάντα. Τσάντα. Τη τσάντα. Τι είπες? Τσάντα. Τι λες παιδί μου? Τη τσάντα. Ωραία μυρίζει ρε. Έλα σήκω ρε πάλι πάνω με αυτή την κοπέλα. Πόρε. Έλα ρε Σπύρο! Εγώ λέω να κάτσω έτσι. Πόρε βαριέμαι. Πόρε βαριέμαι.
Πόσο ήταν άραγε να κάνω μια ληστεία? Ρε, πολύ κοντά έρχεσαι, λογικό να γελάει. Του έρχεται απότομα. Ωρε, βαριέμαι. Πόσο ήταν άραγε? Να η ευκαιρία μου. Να η ευκαιρία μου. Να η ευκαιρία μου. Δεν μπορούσα να βγάλω το όπλο. Να η ευκαιρία μου. Τιτσάντο. Τιτσάντο. Ναι, αυτή. Θα σου πω εγώ, μωρέ. Κριτικά πέφτεις τώρα στη μάχη. Τώρα θα δεις. Θα σε δω, να σου πω. Η μάνα στο ξέρει. Θα σου δείξω εγώ. Στα κάγκελα σε κλείσω, μωρέ, η Σόφια, ναι. Α, κρατάς και όπλο, τρομάρα σου. Ναι, αστυνομία, βρωμόπεδο. Πέτωρε. Ναι, έχω έναν. Με έκλεψε. Ναι, ναι, τι τσάρα πήγε το βρωμόπεδο, ναι, ελάτε